Τώρα. Ας το βλέπεις τρέχει. Ναι, το εντάξει. Το βλέπεις τώρα που Ναι. τα πάντα βλέπεις μου εκεί πέρα, σαν να είμαι κοντά. Τα πράγματά μου σε εκεί. Δεν τι λένε Αρτέμι τον τέτοιο. Χλάει το μεταξύ να παίρνεις. Οι μαλακές την πέταξε το μεταξύ. Αρτέμι το λένε. Το έχω ικανή. Κάτι και στο παράθυρο είναι. Να δεις χαιρετάει. Χαιρετήσω κι εγώ. Ναι. Χαιρετάει. Να δεις εκεί το παραθυράκι πάνω. Το βλέπω το μεταξύ κι εγώ. Έτσι, δεν σήκω στο χέρι του, είδες. Θα σε σκορνάρει μου, είπε.